of Style. Αν παρατηρήσεις εδώ πέρα λίγο καλύτερα τις εκφράσεις προσώπους της, προσπαθεί να παραείνε φιλική κατά πάσα πιθανότητα για να μην τον πληγώσει. Γιατί μέχρι τώρα δεν τον βλέπει ερωτικά. Καλώς όρισες στη νέα σειρά του Men of Style, Μαλώνω με, όπου θα σχολιάζω διάσημες ταινίες και για το πώς φλερτάρουν ή επικοινωνούν μέσα σε μία σχέση οι άνθρωποι οι οποίοι παίζουν στη συγκεκριμένη ταινία. Σήμερα θα μαλώσω με τα Transformers. Πάμε. Που μέσα στα νεύρα είναι. Μικαέλα! Είμαι ο Σαμ, δεν έχει ιδέα ποιος είσαι. Δεν ξέμεινες εξαιτίας μου, Είναι καλό να μην ξεκινάμε έτσι, προσπαθώντας να απολογηθούμε ή προσπαθώντας να αποδείξουμε ότι δεν κάναμε κάτι και ήταν λάθος. Εντάξει, ειδικότερα όταν δεν το έχουμε κάνει. Παρόλο που μπορεί να έχουν γίνει εδώ πέρα κάποια μικρολαθάκια, είναι καλή προσέγγιση. Δηλαδή, έλεγα να πάμε καβάλα στο σπίτι. Και καλύτερα να μην το προτείνεις αυτό από την αρχή, γιατί μπορεί να θέλεις να πάτε καβάλα σπίτι, αλλά υπάρχει περίπτωση να έχετε εντελώς αντίθετα αποτελέσματα. Παρόλα αυτά, το ότι κάνει την πρώτη κίνηση, διεκδικεί και της προτείνει να πάνε κάπου μαζί εκείνη τη στιγμή, έστω και αν είναι να την πάει σπίτι της, γιατί δεν έχει άλλον τρόπο να τη γνωρίσει, είναι καλό. Παρόλο που μπορεί να το κάνει με κάποια νευρικότητα ή μπορεί να κάνει με κάποια λάθη ή γιατί μπορεί σαν ηθοποιός να είναι άστα βράστα, αλλά δεν είμαι κριτικός κινηματογράφου, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Να καβαλήσουμε τα μάξι και να σε πάω σπίτι. Ναι. Είναι λες και είναι άλογο τα μάξι, αλλά it's okay, δεν είναι άλογο. Ναι. Βλέπεις, ανοίγει την πόρτα γρήγορα. Δηλαδή κάνει κίνηση, παίρνει πρωτοβουλία, μια χαρά. Μπαίνει εδώ πέρα η κοπέλα, μια χαρά. Ναι, κοίτα, θα σου πω, καλό είναι όταν επικοινωνούμε με μια γυναίκα. Βέβαια, εδώ πέρα το κάνει ο Witwicky σε υπερθετικό βαθμό. Είναι καλό να μην κάνω... γιατί μπορεί να δείξει υπερβολική νευρικότητα και μην ξεχνάς ότι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που προβάλλουμε ότι αισθανόμαστε επηρεάζει και τον άλλο άνθρωπο για το πώς θα αισθανθεί. Εντάξει, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά για την ανθρώπινη επικοινωνία. Δεν το πιστεύεις ότι είσαι εδώ, πώς βρέθηκες εδώ? Μπορείς να σκύψεις, λέει, δεν θα πληγωθώ. Είμαι λίγο ντεμή σε αυτό, γιατί από τη μία της λέει, ξέρεις κάτι, οκ, δεν με νοιάζει κιόλας, αλλά από την άλλη της λέει, ναι εντάξει, κάνε σαν να μην είμαι εδώ, γιατί κρύψου το ότι είσαι μαζί μου. Δεν είναι και πολύ καλό, είναι λίγο υποτιμητικό. Αλλά, οκ. Εννοούσα αυτήν την κατάσταση, τέλεια. Σε σεξι αγόρια, κοιλιακούς και μεγάλα μπράτσα, ναι. Εδώ παθαίνει εγκεφαλικό Witwicky, το παρακολουθούμε. Ναι, δεν ξέρει τι να κάνει. Έχω κάνει προσθήκη στο αμάξι και κάνει μπράτσο. Ναι, οκ. Ίσως θα ήθελε να πει ότι έχω κάνει προσθήκες στα μπράτσα, αλλά οκ, και εκείνη τη στιγμή λέει έχω κάνει... Και είναι καλό να μην προσπαθούμε να εντυπωσιάσουμε, γιατί από κάποιο σημείο και μετά δείχνουμε ανασφάλεια. Όσο περισσότερο προσπαθείς να προβάλλεις τον εαυτό σου, τόσο περισσότερο πιστεύεις ότι δεν είσαι αρκετός, γι' αυτό και χρειάζεται. Ναι, σφίγγεται κιόλας. Έχει δισκομπάλα στο αμάξι ο Witwicky. Εγώ γιατί δεν έχω. Α, ναι, έχει δισκομπάλα. Αν παρατηρήσεις εδώ πέρα λίγο καλύτερα τις εκφράσεις προσώπους της, προσπαθεί να παραείνε φιλική κατά πάσα πιθανότητα για να μην τον πληγώσει. Γιατί μέχρι τώρα δεν τον βλέπει ερωτικά. Κατά πάσα πιθανότητα είναι ο άρωτος άνθρωπος, αλλά οκ, και του λέει είσαι καινούργιο στο σχολείο, πρώτη χρονιά. Με αυτόν τον τρόπο συνήθως προσπαθούμε να σπάσουμε τον πάγο, όπως λέμε small talk, όταν ξεκινούμε να επικοινωνούμε με κάποιον. Και φυσικά συνειδητοποιεί εδώ πέρα με πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση ο Witwicky ότι είναι 200 χρόνια στο ίδιο σχολείο, είναι σχεδόν σε όλες τις τάξεις και κάνουν μαζί μαθήματα. Καλό είναι στην πρώτη σου επικοινωνία με μια γυναίκα, δεν είναι καλό να δίνεις και τόσες πολλές λεπτομέρειες και λογικές πληροφορίες, γιατί αν αυτό συνεχίσει, τότε η συζήτηση θα αρχίζει να κάνει κοιλιά και θα είναι βαρετή. Sam, yeah. Sam Wilkinson. Ναι. Ξέρει πολύ καλά και το όνομά του, τον λέει Wilkiki. I'm so sorry. I just didn't recognize. Yeah, well, I mean, that's understandable. Δηλαδή είναι σαν να θέλεις να γνωρίσεις τον Κάζο και να του λες Σουότς.
Δηλαδή είναι, από κάποιο σημείο είναι και λίγο προσβλητικό. Για άλλη μια φορά δείχνει ότι αν δεν κάνεις ποτέ την πρώτη κίνηση να τη γνωρίσεις, υπάρχει περίπτωση να συνεχίζεις να είσαι απαρατήρητος. Τώρα σταμάτησε να είναι απαρατήρητος, βέβαια, γιατί έκανε πρώτη κίνηση. No, it's I cool. just didn't recognize you. Yeah, well, I mean, that's understandable. Εδώ πέρα ο Bumblebee βέβαια έχει αρχίσει και σβήνει μόνος του τις μηχανές, γιατί βλέπει ο άνθρωπος τεχνητή νοημοσύνη, όπως λέγαμε, ότι κάτι δεν πηγαίνει καθόλου καλά στην επικοινωνία. Υπάρχουν κάποιες φήμες που λένε ότι ο Bumblebee προσπαθούσε να επικοινωνήσει μαζί μου εκείνη τη στιγμή δορυφορικά, αλλά επειδή δεν μπόρεσε, εν τέλει μπήκε στη διαδικασία να σβήσει το αμάξι, να κάνει κάτι. Τουλάχιστον μέχρι να μιλήσω εγώ με τον Weed Kiki. Γενικότερα, στην επικοινωνία μας με μία γυναίκα είναι πάρα πολύ σημαντικό αρχικά να αισθανόμαστε άνετα. Και για να μπορούμε να αισθανόμαστε άνετα στην επικοινωνία μας με κάποιον άνθρωπο και συγκεκριμένα με μία γυναίκα, θα πρέπει να επικοινωνούμε συχνά. Η επικοινωνία είναι σαν μυς. Χρειάζεται εξάσκηση. Γιατί πολλές φορές όταν θέλουμε να φλερτάρουμε, δηλαδή να πάμε ένα επίπεδο πιο πάνω την επικοινωνία μας είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί ανάμεσα στην απλή επικοινωνία και στο φλερτ, αυτό που κάνει την πολύ μεγάλη διαφορά είναι η πρόθεση. Όταν δηλαδή αρχίζει στο μυαλό σου και μπαίνει η ερωτική πρόθεση ότι θέλω με κάποιον τρόπο να της δείξω ότι τη βλέπω ερωτικά, επιτόπου μπαίνει στο μυαλό σου και κάποιος στόχος. Δηλαδή, θέλω να δω και εκείνη αν με βλέπει ερωτικά. Και επειδή μπορεί εκείνη τη στιγμή να φοβηθούμε την απόρριψη, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ η γυναίκα, να αρχίζει να πέφτει ο κάθε διακόπτης από τον πίνακα, ο ένας μετά τον άλλον. Και στο τέλος πέφτει και ο γενικός, κλείνει και τον διακόπτη και ο Bumblebee, για να φτιάξει ατμόσφαιρα με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Καλή ώρα. Ναι, παθαίνει εγκεφαλικό και εγώ θα πάθαινα βέβαια, ναι. Βγαίνα με μια γυναίκα που μου αρέσει και τους βάζει και ρομαντική μουσική, δηλαδή, όσο τυχερός κι αν είσαι, αν δεν το έχεις. Εντάξει, δεν θα πάει πουθενά. Εδώ πέρα Transformers πέσανε για να μπορέσει να κάνει σεξ τελικά, wiki, τέλος πάντων. Ναι, αλλιώς ποτέ. Οπότε αυτό που χρειάζεται να θυμάσαι είναι ότι όταν θέλεις να φλερτάρεις, είναι πάρα πολύ σημαντικό αρχικά να προσπαθείς εσύ ο ίδιος να είσαι φυσιολογικός και να μην προσπαθείς να δείξεις κάτι που δεν είσαι. Προσπάθησε δηλαδή να μιλάς όσο πιο άνετα και χαλαρά γίνεται και κυρίως βγάλε από το μυαλό σου ότι αυτή είναι η τελευταία μου ευκαιρία να κάνω κάτι με μια γυναίκα και απλά προσπάθησε να τη γνωρίσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες τη νέα σειρά του Men of Style Μαλώνω με. Σε περίπτωση που έχεις κάποια σκηνή από διάσημη ταινία που θέλεις να σχολιάσω, γράψε κάτω στα σχόλια ποια είναι αυτή για να τη συζητήσουμε την επόμενη φορά. Φυσικά, μην ξεχάσεις να πατήσεις like και subscribe, γιατί μας βοηθάς πάρα πολύ. Να είσαι καλά.